Πραγματική προσωπικότητα για τον Κώστα Τασιόπουλο. Θα τον θυμάστε όλοι, όπου στην κακοκαιρία Ντάνιελ με τη βάρκα του Ολομόναχος, 81 ετών παρακαλώ πολύ, ο άνθρωπος αυτός μετέφερε μέσα στη νύχτα, μέρα νύχτα, μετέφερε πάνω από 15 ανθρώπους προκειμένου να τους πάει σε ασφαλές σημείο για να μπορέσουν να γλιτώσουν από αυτές τις εικόνες, τις πρωτοφανείς εικόνες που ζούσαμε. Είναι κοντά μας ο κύριος Πέτρος Κοντογιάννης, ο πρόεδρος της κοινότητας μεταμόρφωσης, για να μας πει δύο λόγια και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συλληπιτήρια, κύριε Κοντογιάννη, στις οικείους, σε όλους εκεί, αλλά για μας είναι ένα μήνυμα από την κοινωνία. Έφυγε ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν πολύ σπουδαίος και έκανε πολύ σπουδαίο έργο εκείνη την περίοδο. Έτσι ακριβώς, ένας άνθρωπος έμβλημα, ένας άνθρωπος για μας ηρωικό πρότυπο για όλα αυτά που έκανε, παράδειγμα προς την κοινωνία, με την αυτοθυσία του, με το σθένος του, τι να πω, με την αυταπάρνηση, την ιδιοτέλεια, ό,τι και να πω λέξεις να βρω τις πιο όμορφες να χαρακτηρίσω αυτόν τον άνθρωπο, πραγματικά που για μας ήταν η ελπίδα, τον βλέπαμε και λέμε τέτοιοι άνθρωποι στην κοινωνία μας με τέτοια προσφορά. Να σας πω ότι αν δεν ήταν αυτός ο άνθρωπος, θρυνήσαμε δύο θύματα στο χωριό μας. Είχαμε θρυνήσει πάνω από 18 θύματα. Οπότε, τι να πεις για έναν ήρωα. Τα λόγια μερικές φορές είναι τόσο λίγα για να εκφράσεις αυτό που πρέπει να εκφράσεις. Ειλικρινά, το χωριό μας από χθες είναι σε μεγάλη θλίψη και στενοχώρια. Βλέπουμε, όσο εσείς μας μιλάτε με υπέροχα λόγια γι' αυτό και πολύ καλά κάνετε και έτσι είναι το σωστό, βλέπουμε και τις εικόνες από τότε, τις οποίες δεν πρέπει να ξεχνάμε, γιατί μόλις περνάει ο καιρός, ξεχνάμε κάποιοι για λίγο. Αυτός ήταν αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος, όπως λέτε κι εσείς, έσωσε 18 συμπολίτες τους, όταν δεν είχε υποχρέωση να το κάνει, το έκανε όμως σε αυτή την ηλικία για να μπορέσει να τους περάσει απέναντι και να είναι και εκείνοι ασφαλείς. Μιλούμε για έναν άνθρωπο ο οποίος μας είχε συγκινήσει πάρα πολύ τότε, κύριε Κοντογιάννη. Έτσι ακριβώς όπως το λέτε. Να σας πω κάτι, όλα μπορούν να γίνουν και το σπίτι να χτιστεί και όλα να ξαναφτιαχτούν από την αρχή. Η ανθρώπινη ζωή όμως δεν μπορείς να την επαναφέρεις. Και αυτό, χάρη σε αυτόν τον άνθρωπο, σας λέω, κάποιοι άνθρωποι αυτή τη στιγμή ζουν και ελπίζουν να συνεχίσουν να προχωρήσουν τη ζωή τους. Είμαστε πραγματικά πολύ στενοχωρημένοι, δεν έχουμε λόγια να εκφραστούμε. Αείμνηστος για όλους και για την πορεία ζωής του και για τις πράξεις του που δίνουν μηνύματα σε όλους μας πλέον. Να είστε καλά, καλή σας μέρα. Και καλή δύναμη και στην οικογένεια. Καλή δύναμη στην οικογένεια. Ευχαριστούμε πολύ.